1, 2, 3. Γεια σας, παιδιά. Να Να ανθίσουμε παρέα. Ωραία, πάμε. Μπρά. Να, το τέρας. Τόσο νωρίς. Μια πατάτα 6 ευρώ έκπτωση για Χριστούγεννα. Καλά Χριστούγεννα ξανά, παιδιά. Ναι, Είναι καλά 25 Δεκεμβρίου. Κάτσε, είναι ακόμα 25 Δεκεμβρίου. Χθες δεν ήταν 25 Δεκεμβρίου. Το ξέρω, παιδιά. Περνάει γρήγορα ο χρόνος. Αργά. Αργά, αλλά γρήγορα. Ναι, αργά και γρήγορα. Και πού και πού. Έχω Αργά βρει και πολλά γρήγορα. λεφτά. Έχεις πολλά λεφτά. Τέλεια. Έχω βρει πολλά λεφτά. Πόσα έχεις εσύ? Πόσα έχεις? Δεν ξέρω. Μπρο, πού είσαι? Κάπου. Καλά, πω και 11 ευρώ. Έκπτωση για τα Χριστούγεννα. Παιδιά, εσάς τι δώρα σας έφερε? Και δεν μας έχετε γράψει στα σχόλια κάτω τίποτα ακόμη. Όντως. Δεν θέλουμε να τα ξαναλέμε και χθες τα είπαμε και σήμερα τα λέμε. Η κότα. Βρε, σκότωσα την κότα με το τέρας. Ξέρεις που είναι η τρύπα, χωρίς όπλο. Μπρο, να σου πω κάτι. Τι? Μπορώ να το πω στα παιδιά ή όχι? Ωραία. Σταματάω λίγο το βίντεο, πες. Ενώ να το πω στα παιδιά. Α, ωραία, πες στα παιδιά. Μόνο. Μου έπιαξε λίγο τη διάθεση αυτό τουλάχιστον. Ωραία, πες. Παιδιά, όσοι ρωτάνε και λέω ότι μου φτιάξει λίγο τη διάθεση αυτό τουλάχιστον, είναι επειδή σήμερα είναι κάτι δυσάρεστο που έμαθα. Τι καταλαβαίνετε, αυτή περνάω μια δύσκολη... Σήμερα το έμαθα, παιδιά, ότι πέθανε ο παππούς μου. Και δεν ξέρω πώς να νιώσω. Γράψτε στα σχόλια όλοι συλληπιτήρια, παιδιά, γιατί πριν 5 δευτερόλεπτα είχαμε πάει στο σπίτι της γιαγιάς μου. Και αυτό. Ναι, λυπερό είναι, παιδιά. Αλλά γίνεται κάποιες φορές. Νίκο, πες και εσύ λίγο ποιος έρχεται από την οικογένειά σου. Ο σκύλος μου, η γιαγιά μου και ο παππούς μου. Α, και κάποιον που το λένε Τάκη, δεν ξέρω ποιον είναι, αλλά ξέχασα ποιος είναι. Θες να τον έχεις στη ζωή σου αυτό που δεν ξέρεις πώς το λένε? Ναι, ξέρω πώς το λένε, απλώς δεν ξέρω ποιος είναι. Αλλά μου δώσε το πρώτο μου υπολογιστή. Α, γι' αυτό τον αγαπάς. Μπρο, όχι, ήταν καλός. Δηλαδή εγώ που δεν σου έχω δώσει δώρο, που θα σου δώσω τώρα. Όχι, ακόμα. Μπρο, έρχεσαι λίγο εδώ να πάρεις αυτό το 800 ευρώ. Ναι, φυσικά, έλα. Μπρο. Έλα, μπρο. Πώς είναι αυτό 804 ευρώ? Έλα εδώ, μπρο. Είναι τόσο μικρό. Ας το κάτω, μπρο, να το πάρω. Εκεί είναι, ρε. Η πατάτα. Πάρ' το, ρε. Αυτό. Ναι, πάρ' το. Αυτό. Ναι, μπράβο. Πήρε. Ωραία, τώρα έλα πίσω στο ασανσέρ. Μπρο, αυτά τα ψυγεία είναι τέλεια. Ηλεκτρίζομαι, ρε, μπρο. Ωραία, γρήγορα, ρε. Και άλλο ψυγείο, ρε, φίλε. Μπρο. No way, μπρο. Τι? Παγωμένος κάβουρας 700 ευρώ. Σταμάτα, ρε. Πρέπει να πάρουμε και το κάβουρα.
Ήρθαν και τα τέρατα. Μπρο, ποιος είσαι εσύ από τους δύο? Εγώ ήμουν στον σανσέρ. Α, μπρο, τρόμαξα γιατί έχεις το ίδιο. Όντως. Δεν με βλέπουνε. Σκότωσε την κότο. Δεν μπορώ, δεν έχω όπλο. Τι το κλείνεις? Ωραία, ήρθα. Πήρα το κάπουρο. Πάμε. Το κουτί χορεύει. Παιδιά, δεν είναι αυτός ο Νίκος. Πλάκα κάνω, είναι. Είμαι. Πλάκα Γιατί δεν κάνω. έχω κεφάλι? Α, για ένα δευτερόλεπτο δεν είχα. Λέω κι εγώ. Έχουμε ήδη 2.457 ευρώ και χρειαζόμαστε μόνο 395. Εμένα να σου πω πόσο μου έχω μείνει. Μου έχω μείνει. Ναι. Στο γεννάτικο κόκαλα ψαριού. The fuck. Άκουσα τον Άγιο Βασίλη. Έλα ρε μπρο, εγώ θέλω να τα πάρω. Είναι μόνο ένα κουτάκι και δεν κάνουν ψυγείο. Ακούω τον Άγιο Βασίλη. Ναι, Βοήθησε με. τι βοήθησε με. Εγώ είμαι δίπλα του. Α, δεν σου κάνει κάτι ο Άγιος Βασίλης. Αφού είναι... Ο Άγιος Βασίλης δεν μπορεί να σου κάνει κάτι, σωστά. Μπορεί, απλώς είναι τυφλός. Άμα τον βαρέσει, σε σκοτώνει με τη μία. Βρήκα λεφτά. Μπορώ να με βοηθάς λίγο? Είναι εδώ. Μπρο, είμαι μέσα στην τουλάπα. Εγώ είμαι. Εγώ λέω να φύγουμε από εδώ. Πού είναι το σανσέρ? Έλα μαζί μου. Εγώ ξέρω. Πρέπει να φύγουμε από εδώ. Ήταν να πάει στον παππού και μόλις αφήνει τη μαμά σπίτι παίρνει τηλέφωνο και λέει πέθανε. Ήταν μαζί, αλλά εντάξει, μαλάκασε ο αδερφός του, σήκωσε την πίεση, του είπε ότι δεν θα με ξαναδείς μόνο το πεθάνεις. Και εγώ σου είπα, και μετά ο παπάς μου έκλαιγε. Δεν μπορώ με τον παππού μου και τον παππού μου και τον παππού μου. Έλα ο παππούς. Εγώ δεν μπορώ με τις βρισιές. Έχω πάει εκεί, η γιαγιά είναι χάλια. Η γιαγιά πώς θα είναι μετά από αυτό το τραγικό ατύχημα, πώς θα είναι η γιαγιά μετά από αυτό το πράγμα? Συγγνώμη, μπορεί να φανέλει εσένα. Εντάξει. Ναι, μωράκι, γεια σου. Τραγικό όμως. Καλό το λέγα. Παιδιά, σας ξέχασα, συγγνώμη. Μπρο, Ξέχασα που βρίζατε. είστε κι εσείς. Μπορεί συγγνώμη, αλλά τι να σκέφτομαι και τα παιδιά. Συγγνώμη, παιδιά. Έχω και τον παππού μου. Αλλά δεν πειράζει. Τραγικό. Τώρα μόλις φύγαμε και σε πήρα βιντεοκλήση, έγινε αυτό. Τι έγινε? Ρε, πώς πέθανε? Μπρο, κόλλησε μια αρρώστια και ο παππούς μου δεν μπορούσε να αναπνεύσει, αναπνεύσει. Είχε μικρή ανάσα. Και εγώ έχω άσμα, οπότε δεν μπορώ να αναπνεύσω. Και λέω από μέσα μου αυτό είναι το τέλος του. Α. Ωραία με το κοτόπουλο.
Όπα ρε. Είναι γιγάντιο. Συγγνώμη, παιδιά. Δεν μπορώ ρε φίλε. Τι δεν μπορείς ρε φίλε, αφού είσαι μια χαρά. Χρειάζομαι ένα όπλο. Αυτή η γιγάντια κότα με κυνηγάει ρε. Πώς είναι, να. Εσύ πόσα λεφτά έχεις? 292. Πόσα έχεις? 292. 250. Έχω 25-15 και μου λείπουν 26 για 15. Η κότα εξαφανίστηκε ευτυχώς. Τώρα μου λείπουν λίγο ένα μνήσει στο χωριό με τον παππούλη, λίγο με τον παππούλη. Παιδιά, συγγνώμη αν σας έχω ζαλίσει. Πάστο, έχω πάστο. Εδώ είναι μια κότα έξω. Δεν είναι. Α, αυτό. Το εδώ είναι το καλύτερο. Το παίρνω. Έλα. Άρα το παίρνω αυτό. Και εγώ το Ρε, πήρα. γιατί λέει ότι δεν... 92. Χρησιμοποιώ. Πάρε με κάπου. Να. Ποιος είναι αυτός? Μπρο, Ναι. σε άλλο επίπεδο δεν μπορώ, είναι το ότι πιο βαρετό υπάρχει στη ζωή μου. Κατεβαίνω επίπεδο. Χωρίς εμένα πας καλά. Συγγνώμη ρε μπρο, αλλά δεν είναι. Μπρο, κάνε με ανταλλαγή αυτό εδώ. Το καλό για το κουτί. Όχι, γιατί εσύ έχεις κουτί, εγώ δεν έχω κουτί. Εγώ το χρησιμοποίησα. Έλα, δεν είναι πολύ καλό αυτό που έχω. Ωραία, πες μου λίγο τι βοηθάει. Λοιπόν, ας πούμε σε... Χρησιμοποίησες το κουτί. Το χάλασες, μπράβο σου. Α, τέλεια! Χάλασες το κουτί. Λάκα μου κάνεις. Πού πήγα? Μπρο. Τι σε πειράζει, μπρο. Α, βρήκα πράγματα. Εγώ. Δεν είμαι εγώ. Τρέξε, δεν είμαι εγώ. Δεν είμαι εγώ. Πώς το ξέρεις τότε? Βλέπω. Ρε φίλε! Τι. Τι. Έχω κολλήσει. Εγώ είμαι. Μπρο, έχω κολλήσει, δεν μπορώ να βγω. Φεύγουμε. Δεν μπορώ, σταμάτα να πας έτσι ρε. Ευχαριστώ αμέσως. Το fuck. Γιατί μου πήρες το κουτί? Έλα, δώσ' το. Δεν σου το πήρα, το αγόρασα από εδώ πανέτσιπνή. Να το αγοράσω κι εγώ.
Είναι 400. Το πήρα! Δεν με νοιάζει. Αου. The fuck. Ακούω την κότα. Δεν είναι η κότα αυτή. Ποιος? Ναι, όντως. Την είδα. Μπρο, παίζουμε να στεναγιάσω λίγο. Πώς λένε το πλανήτη της γάτας. Πώς το λένε όταν κλάνει μια γάτα. Κρεμμύδι. Λάθος. Πλάσμα. Τώρα πάμε μαζί. Έλα, τρέξε ρε. Τυρί. Με ψωμί. Να το φας την Κυριακή. Το παππού σου τη γιορτή με ένα κόκκινο βρακί. Μπρο, εγώ πήρα και τα λεφτά μου και 2-3. Τρία. Πάρε άλλα 2. Είναι 2. Μπρο, συνάσε. What the fuck? Τι, Αλλά γιατί με κρύβωσες? δεν το κλείδωσα εγώ. Αλήθεια λέω. Είσαι εσύ αυτός που είσαι στο σανσέρ. Ναι, εγώ είμαι. Να, έχω και το κουτί. Ο δαιμονισμένος Mickey Mouse. Mickey Mouse, έλα εδώ. Πάτα το κίτρινο κουμπί. Επειδή χαίστηκα να παλέψω με αυτό το Mickey Mouse. Τα λίγο. Ουί, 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 Θα φάει ένα γλυκάκι για την κατάθλιψη. Ο Μπρο μπήκε σε κατάθλιψη. Φυσικά. Α, τέλεια. Έχεις ξαναμπεί σε κατάθλιψη. Ναι. Και εγώ 2 φορές. Εμένα είναι δεύτερη φορά. Ποια ήταν η πρώτη? Γιατί η πρώτη? Η πρώτη είχε πεθάνει η θεία μου. Μπρο, Εκεί να δεις τι κλάμα έβγαλα. εγώ έχω την καλύτερη θεία. Άμα πεθάνει, πεθάνω κι εγώ. Η κότα. Μπουλμπουρίθρα λασκαλίνα. Μπουρμπουρίθρα λασκαλίνα. Μπουρμπουρίθρα λασκαλίνα. Και μαντώ του μαυρογέννου. Ρε, εμείς έχουμε ακόμα χρόνο μπροστά μας. Πολύ χρόνο. Πάρα πολύ. Μη σου πω και μήνα. Μπρο, δεν μπορούμε να βρεθούμε πιο νωρίς, γιατί δεν μπορώ να περιμένω μέχρι την Κυριακή. Θες τόσο πολύ να με δεις. Ναι. Δεν έχω βγει με τους φίλους μου ή με τις φίλες μου για 100.000 χρόνια. Μπρο, Τι? με κάνεις χαρούμενη, γιατί αυτό το πράγμα δεν το έχω ξανακούσει ποτέ από ένα αγόρι ειδικά.
Τέλεια. Μαγκαλίτσα. Μαγαλίτσα. Νικήσαμε. Γιατί αδερφή δεν νικήσαμε. Πού είσαι? Μπρο, πού είσαι? Ανάσε. Πού είσαι? Να. Έγινες 10! Έγινες 10 τώρα. Α, τέλεια, επιτέλους. Πάμε να παίξουμε το πρώτο. Μπρο, αύριο θα κάνει update αυτό το παιχνίδι. Α, κάτσε. Μπρο, σε 3 μέρες θα βρεθούμε. Στόπα! Μπρο, εγώ νόμιζα ότι ήταν 6, ρε. What the fuck? Δεν πάω καλά, ρε, όντως. Λέω κι εγώ από μέσα μου, γιατί να λέτε τέτοιο πράγμα αφού σε 3 μέρες. Ακόμα δεν μπορώ να περιμένω όμως. 3 μέρες ούτε καν δεν μπορώ. Α. Κραμπ. Πού είσαι? Εγώ απλώς αγοράζω πράγματα. Πού? Από τον Άγιο Βασίλη. Μπρο, εντωμεταξύ, στο σχολείο είχαμε πάει μια εκδρομή και ήταν ένα πάρκο και το είχαν κάνει χριστουγεννάτικο, το είχαν στολίσει και μπροστά εκεί που μπαίνεις έλεγε πάρκο του Άι Βασίλη και ο φίλος μου είπε πάρκο του AI Βασίλη. Μπάχαχα. Χαχαχα. Χαχαχαχα. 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 Πάμε να παίξουμε άλλο παιχνίδι τρομακτικό. Να, δεν ξέρω ποιο. Πάμε να βρούμε. Θες να παίξουμε το... Τι. Προσώσω και εξενέτω. Αυτό. Έλα, για να δω. Πού είσαι? Να. Δεν θα αρέσει και αυτό στα παιδιά σου, το λέω. Πού είσαι? Λοιπόν, παιδιά, αυτό είναι το Russian Sleep Experiment. Πού είσαι? Δεν νομίζω ότι θα σας αρέσει, αλλά... Είναι τρομακτικό, οπότε ας το παίξω. Μπρο, πού είσαι? Εδώ είμαι. Κάτσε να σε κάνω τζον. Εδώ είμαι, μπροστά σου είμαι. Α, εσύ είσαι αυτός. Ναι. Μπρο, sorry. Ωραία, έλα. Σε αυτό το παιχνίδι κάνεις τεστ σε ανθρώπους και είναι αδιαστικό. Άφησε με μέσα. Ευχαριστώ πολύ. Να μπω. Εγώ πάω στο δικό μου. Έλα στο δικό μου αν θες να δεις πώς παίζεται. Όχι, έρχομαι. Λοιπόν, έχεις αυτό το πιστολάκι, Πού το έχω? Λέγεται Injector. Το έχεις. Να. Και εδώ μπορείς να πάρεις ένα τυχαίο πράγμα, έναν τυχαίο ιό και το πάρω. μπορείς να πάρεις έναν ανθρωπάκο εδώ και να του βάλεις τους ιούς. Δηλαδή, κοίτα. Για παράδειγμα, για να δούμε τι θα κάνει αυτό. Βέβαια, του έβαλα 2 ιούς, τώρα έλα μαζί μου. Πρέπει Μπρο, να γιατί βάλεις. το έχεις ονομάσει, Τζόρτζ? Δεν μπορώ να ονομάσα εγώ. Μόνο Μπρο, what the fuck?
Μπρο, σου είπα να πας πίσω από το παραθυράκι. Δεν μ' άκουσες. Έλα εδώ πίσω. Συγγνώμη. Δεν πειράζει. Είναι αστείο, αλλά ιδιαστικό το παιχνίδι. Κάποιες φορές. Το φώτοσα, έλα. Ο Υιός που είσαι εσύ? Άννα. Εδώ είμαι ρε, με πέρασες. Α, εσύ, να σε. Δεν είμαι εκεί μέσα ρε. Να σε, ρε. Δεν είμαι εγώ ρε, έλα. Μπρο, ποιος είναι αυτός? Εγώ είμαι. Έλα. Εδώ είμαι. Ο Μπρο γελάει. Πήρα τον Υιό. Ο Φερνάντο. Εσύ δεν μπορείς να πάρεις Υιό επειδή δεν είναι δικό σου σπιτάκι, δεν ξέρω πώς να το πω. Και απλώς του βάζεις τους Υιούς και Τι είναι βλέπεις τι είναι. αυτό? Ποιο? Κοίτα λίγο απ' έξω. Έφυγε. Α, ναι. Ήταν ένα ανθρωπάκι αυτό. Και το άφησαν έξω. Δεν ξέρω πώς. Να σου δείξω κάτι cool. Ναι. What the fuck? Το έκαψα. Πώς Σου το αρέσει? έκανες? Ωραία, βάλε με ένα σαν άνθρωπος. Δεν γίνεται αυτό. Γιατί? Δεν ξέρω γιατί δεν γίνεται. Μάλλον επειδή είμαι τέτοιο. Πήρα Υιούς. Μπαμ και μπαμ. Ρονάκι μου. Ναι, όντως είναι λίγο χάρια. Αλλά για να δούμε τι θα γίνει σε αυτόν πρώτα. Μα ανθίζουμε παρέα. Νίκο. Εσύ θα μου πεις αν ανθίζουμε παρέα η Γεωργία? Σέναντερ. Μπρο. Βγες έξω τώρα. Πάει ο Μπρο. Βγαίνω, μπρο. Όντως. Θα το κλείσω σε λίγο. Ωραία, το κλείνω.